Γιάννη, έχεις τραυματιστεί ποτέ? Εδώ έχω χτυπήσει. Και εδώ. Όταν ήμουν μωρό, έτρεχα και χτύπησα στη γωνία στο τζάκι και έκοψα εδώ. Ήταν σε πλατεία. Εκεί όπως ήταν έκανα ποδήλατο και έτρεχα. Πήγα να δω τι έχω. Είδα ότι μου είχε σκιστεί κάτι σαν το δέρμα. Και σπάω το πόδι μου. Και πόνεσε πολύ. Με φρόντιζε η μαμά μου. Με φρόντιζε η μαμά και ο μπαμπάς και τα κατάφερα. Οι συμμαθητές μου συνήθως με κορόιδευαν και ένιωθα πάρα πολύ άσχημα γι' αυτό. Στους γονείς μου δεν το είπα ποτέ. Σίγουρα μεγαλώνοντας η φράση «το κινεζάκι τρως πολύ ριζάκι» ήταν κάτι που άκουγα καθημερινά στην παιδική μου ηλικία. Στα 25 μου χρόνια έλαβα ένα γράμμα από κάποιον με τον οποίο είχα μία σχέση και με αποκαλούσε Νόθα. Αυτό ήταν κάτι που με στιγμάτισε για αρκετά χρόνια. Το διαζύγιο των γονιών μου και το κακό κλίμα στο σπίτι λόγω της εντάσεως που υπήρχε, νομίζω είναι κάτι που θα με ακολουθεί σε όλη μου τη ζωή. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί τα άλλα παιδάκια με κοροϊδεύανε για κάτι το οποίο ήμουν διαφορετικό από εκείνους. Άρα τι ήμουνα? Ένας άγνωστος χ. Να πω την αλήθεια, το νιώθω πολλές φορές να υπάρχει κάπου κρυμμένο μέσα μου. Τουλάχιστον προσπαθώ να το ξεπεράσω. Η πρωτοβουλία για την υγεία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος ενισχύεται και στον τομέα της ψυχικής υγείας με αιχμή τη φροντίδα των παιδιών και των νέων σε όλη τη χώρα. Ψυχική υγεία. Όλοι μεγαλώσαμε ξέροντας το νους υγιής, εν σώματι υγιή. Αν κάτι καλό, που τίποτε καλό δεν έχει βγει από τον κορονοϊό, αλλά αν κάτι καλό βγήκε, είναι ότι αρχίζει πλέον και φεύγει το στίγμα, το οποίο είναι κολλημένο με τα θέματα ψυχικής υγείας. Είμαστε εδώ λοιπόν, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, μέσα πάντα από τις δυνατότητές μας, ό,τι μπορούμε να κάνουμε, να βοηθήσουμε τις υποδομές, ώστε να μπορεί ο κόσμος ελεύθερα να μιλήσει, αλλά και να βρει τους κατάλληλους ανθρώπους που έχουν τις ικανότητες να τους βοηθήσουν για θέματα ψυχικής υγείας και να μην φοβούνται να μιλήσουν για αυτό και να κοιτάξουν να βρουν βοήθεια. Σε συνεργασία με το Child Mind Institute των Ηνωμένων Πολιτειών και ελληνικούς φορείς και με την υποστήριξη του Υπουργείου Υγείας, βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη η ανάπτυξη ενός πρότυπου δικτύου αναφοράς για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων. Across the world, millions of children struggle with mental health or learning challenges. If they get treatment early, their lives can change in incredible ways. The Child Mind Institute is very excited to partner with the Stavros Niarchos Foundation and with healthcare professionals across Greece on this very exciting initiative, the Child Mental Health Initiative, that will hopefully change the lives of children across the country. Η πρωτοβουλία θα συνδυάσει διεθνή και εγχώρια τεχνογνωσία για τη δημιουργία νέων εκπαιδευτικών προγραμμάτων, την ανάπτυξη κλινικής τεχνολογίας, την ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών και την αντιμετώπιση σύνδετων περιπτώσεων. Είναι ευρέως αποδεκτό ότι δεν υπάρχει υγεία χωρίς ψυχική υγεία. Πόσο μάλλον όταν αναφερόμαστε σε ιδιαίτερα ευαίσθητους πληθυσμούς, όπως είναι τα παιδιά και οι έφηβοι. Οι επιπτώσεις των ψυχικών προβλημάτων είναι σύνθετες και μπορεί να επηρεάσουν τη ζωή στο σπίτι, στο σχολείο, την οικογένεια, τους φίλους, ίσως να έχουν αντίκτυπο και στην ενήλικη ζωή. Έχω την χαρά και την τιμή να έχω γνωρίσει και να συνεργάζομαι με εξαιρετικούς επιστήμονες του Child Mind Institute. Η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος να προσφέρει το έδαφος για συνεργασία συναδέλφων από όλη την Ελλάδα και του CMI είναι την ευκαιρία να ανταλλάξουμε ερευνητική, κλινική εμπειρία και τεχνογνωσία με έμφαση τη δημιουργία προγραμμάτων έγκαιρης παρέμβασης και πρόληψης. Γνώμονος είναι πάντα το συμφέρον του παιδιού. Η ψυχική υγεία είναι ένα ζήτημα που μας αφορά όλους και μαζί θα βρούμε τους τρόπους να τη διασφαλίσουμε. Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Επίκεντρο ο άνθρωπος. Good morning. Kalimera Solos. On behalf of the team, it is my pleasure to welcome you all today to the second full-day conference for the Child and Adolescent Mental Health Initiative. A few quick housekeeping items. We have translation devices available in the back, just outside if you haven't had one. This will be live streamed in both English and in Greek.
And it is my pleasure now to introduce to the stage Mr. Andreas Dracopoulos, the co-president of the Stavros Niarchos Foundation, Dr. Harold Koplowitz, the president of the Child Mind Institute, and Dr. Marius Themistokleous, Deputy Minister of Health. Καλημέρα σε όλους και ευχαριστούμε που ήρθατε. Λίγα λόγια για το γιατί είμαστε εδώ πέρα. Νομίζω ότι ο βασικός κοινός παρονομαστής για όλα είναι ότι έχουμε καταλάβει, όπως ακούσατε και στο βίντεο, την ανάγκη που υπάρχει πλέον στον κόσμο για να αντιμετωπιστούν προβλήματα ψυχικής υγείας. Όπως έχουμε πει, αν κάτι βγήκε καλό από το COVID, είναι ότι το στίγμα πραγματικά έφυγε, τουλάχιστον στο να μπορούμε να μιλάμε για το COVID. Απ' την άλλη, κανείς δεν ξέρει ποιες είναι οι λύσεις και χρειάζεται πάρα πολλή δουλειά. Πράγματι, έχουμε κάνει πολλά σαν άνθρωποι τις τελευταίες δεκαετίες για το σώμα. Κοιτάμε το σώμα μας, κάνουμε πράγματα το ένα το άλλο και έχουμε αφήσει πίσω την ψυχική υγεία. Και πράγματι αυτά τα δύο πηγαίνουν μαζί. Όπως ακούσατε, δεν υπάρχει υγεία αν δεν υπάρχει ψυχική υγεία. Η ανάγκη λοιπόν είναι πλέον νομίζω ξεκάθαρη και ότι έχει ακουμπήσει προβλήματα ψυχικής υγείας, ακουμπάνε όλους μας και κυρίως τους πιο ευάλωτους. Η ιδέα λοιπόν ξεκίνησε με τον Dr. Koplowitz, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός και επιστήμονας και άνθρωπος, για την ανάγκη η οποία υπάρχει για να αντιμετωπιστούν όλα αυτά τα προβλήματα ψυχικής υγείας ανά τον κόσμο, κυρίως στους ευάλωτους και στους νέους, και ξεκίνησε αυτή η κοινή προσπάθεια και η συνεργασία. Χωρίς συνεργασίες σήμερα δεν γίνεται τίποτε. Σε όποιο μέρος του κόσμου και να είσαι, σε όποιο μέρος πάνε οι κυβερνήσεις, έρχονται, φεύγουν άνθρωποι. Αν δεν υπάρξουν συνεργασίες σε όλα τα επίπεδα, δεν βγαίνει τίποτε πλέον. Και αυτό είναι νομίζω ένα πράγμα το οποίο και αυτό θα βοηθήσει στη ψυχική μας υγεία. Στο να καταλάβουμε ότι οι συνεργασίες είναι αναγκαίες. Και πίσω από κάθε συνεργασία βρίσκονται οι άνθρωποι. Είμαστε λοιπόν πάρα πολύ χαρούμενοι που έχουμε συνεργαστεί και με τον Dr. Koplowitz και με όλους τους ανθρώπους του στο Child Mind Institute και είμαστε πολύ τυχεροί που βρισκόμαστε με τον κύριο Μάριο Θεμιστοκλέος, ο οποίος πραγματικά αυτό που λένε το public service, δηλαδή να υπηρετείς το κοινό καλό, είναι παράδειγμα προς μίμηση. Ξεπερνάει κυβερνήσεις, ξεπερνάει όλα αυτά τα πράγματα. Το θέμα είναι να το νιώσεις και να θες να βοηθήσεις ο καθένας από τον χώρο τον οποίο εκπροσωπεί. Τον ευχαριστούμε λοιπόν και είμαστε και οι τρεις εδώ πέρα εκπροσωπώντας τους οργανισμούς οι οποίοι έχουν δημιουργήσει το Come High, την πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία. Και σε 2 λεπτά θα ζητήσω από τον κύριο Πάνο Παπούλιο, ο οποίος είναι και ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της πρωτοβουλίας, να μας πει μερικά βασικά στοιχεία του οργανισμού. Και απλώς ήθελα να πω, πρωτού μπούμε στα πιο ειδικά, και πάλι μιλήσαμε για συνεργασίες από οργανισμούς, για την ανάγκη που υπάρχει πλέον. Όχι μόνο να μιλήσουμε, και υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα ότι μιλάμε πιο εύκολα για θέματα ψυχικής υγείας και νομίζουμε ότι άρα αντιμετωπίζουμε την ψυχική υγεία. Το θέμα είναι όχι, αυτό είναι μόνο η αρχή να μιλήσουμε και έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Οπότε, αν μπορεί ο κύριος Παπούλιας να μας πει 2 πολύ γρήγορα λόγια για την πρωτοβουλία και μετά θα ανοίξουμε σε ένα διάλογο με τον κύριο Κόπουλος και τον κύριο Μάριο Θεμιστοκλέους. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δρακόπουλε. Η πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων είναι ένα 5ετές πρόγραμμα που ξεκίνησε το 2021 και έχει στόχο να συμβάλλει στην προαγωγή της ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων. Το πρόγραμμα αναπτύσσεται με βάση τη σύμπραξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και του Ελληνικού Δημοσίου με την υποστήριξη του Υπουργείου Υγείας και του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων. Η δράση της αποτυπώνεται στην Νομοθεσία 5015 του 2023 και επίσης αποτυπώνεται στα μνημόνια συνεργασίας που έχουν υπογραφεί με το Υπουργείο Υγείας και με τις εκάστοτε παιδοψυχιατρικές κλινικές των νοσοκομείων
που συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Μετά το πέρας του προγράμματος, στις αρχές του 2027, αυτό που προβλέπεται είναι ότι μετά από αξιολόγηση, η δράση της πρωτοβουλίας δύναται να ενταχθούν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ήδη έχουμε αρχίσει να δουλεύουμε με τον κύριο Θεμιστοκλέος, με τους ανθρώπους της πρωτοβουλίας και με τον κύριο Βαρτζόπουλο. Βάσει της νομοθεσίας, για να βοηθηθεί η υλοποίηση του προγράμματος, έχει συσταθεί μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία. Αυτή η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία έχει σκοπό να βοηθήσει την υλοποίηση του προγράμματος και μετά να παραδώσει το παραχθέν έργο στο ελληνικό δημόσιο μετά το πέρας των δράσεων. Αυτή τη στιγμή χρηματοδοτείται αποκλειστικά με δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος κάτω από τη Διεθνή Πρωτοβουλία για την Υγεία. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου αυτής της ΑΜΚΕ, εκτός από τον υποφαινόμενο, είναι η κυρία Ελιάνα Κονιάλη, που είναι και διευθύνουσα σύμβουλος, η κυρία Χριστίνα Λαμπροπούλου και οι τρεις μας είμαστε μέλη της Διεθνής Πρωτοβουλίας για την Υγεία, στην οποία και εργαζόμαστε. Το πρόγραμμα αυτό είναι κάτω από την ομπρέλα της Διεθνής Πρωτοβουλίας για την Υγεία και επίσης στο Διοικητικό Συμβούλιο συμμετέχουν και οι γιατροί Τάκης Κουλουβάρης και κυρίως Νίκος Καρμέας. Το πρόγραμμα καταρτίζεται και υλοποιείται από ένα δίκτυο κέντρο αναφοράς σε όλη την Ελλάδα. Στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, την Αλεξανδρούπολη, τα Ιωάννινα και το Ηράκλειο Κρήτης. Είναι μια προσπάθεια που σέβεται, βασίζεται και ενισχύει τους ανθρώπους του δημοσίου τομέα που ήταν στο πεδίο, που είναι στο πεδίο και παρέχουν πολύ σημαντικές υπηρεσίες στα παιδιά και τις οικογένειές τους. Κλείνω λέγοντας ότι μετά το πέρας του προγράμματος, το κέντρο αναφοράς όλου αυτού του έργου προβλέπεται να είναι το πρότυπο κέντρο παιδικής και εφηβικής ψυχικής υγείας στο νέο Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Οι συνάδελφοι που είναι εδώ πέρα και οι συνεργάτες, τόσο από το Child Mind Institute, όσο και από την ΑΜΚΕ Πρωτοβουλία για την Ψυχική και Παιδική Υγεία, στη διάρκεια του συνεδρίου θα σας δώσουν λεπτομερή αναφορά για τις δράσεις που υλοποιούνται. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάνω. Και πάλι, ευχαριστούμε και ευχαριστώ και εγώ γενικά και το Ίδρυμά μας, το οποίο έχει αυτή την ευελιξία και μπορούμε όσο μπορούμε να ακολουθούμε ποια είναι τα θέματα τα οποία απασχολούν τον κόσμο. Και όπως είπε και ο Πάνος, αυτή η Διεθνή Πρωτοβουλία για την Ψυχική Υγεία εντάχθηκε στη Διεθνή Πρωτοβουλία για την Υγεία που αρχίσαμε πριν από περίπου 7 χρόνια. Άρχισε από ένα πολύ μικρό project και έτυχε να είναι σήμερα αυτό το οποίο είναι, που είναι μια πραγματικά διεθνή πρωτοβουλία. Ο πυλώνας του είναι τα 3 νοσοκομεία τα οποία χτίζονται στην Ελλάδα και μετά και λόγω COVID και αρχίσαμε να εστιάζουμε την προσοχή μας και στη ψυχική υγεία. Συγχρόνως γίνεται training και στο τραύμα και στις λοιμώξεις και όλα όσα μπορούμε να προσφέρουμε ώστε να βοηθηθεί η δημόσια υγεία στην Ελλάδα, η οποία είναι ένα πάρα πολύ σπουδαίο θέμα το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί. So to turn it around to Dr. Koplevich, as I said, you're a great professional and a great friend, and it's been an honor to really work together to tackle these issues about mental health. We only offer financial support. You're the ones in the front lines, and just wanted to ask you if you can say a few words how you feel about the needs for mental health, and where do you see this going? First of all, thank you for having this conference and for being such an unbelievable visionary partner. So, you know, someone who works in the not-for-profit world or the academic world relies on funding. And so usually you have to go to the funder and, you know, present your case and explain why it's so important. This was unusual. So we had a long relationship where the Stavros Niarchos Foundation has been very supportive to child mental health research that we conduct at the Child Mind Institute. And it was during COVID that Andreas Okapoulos suggested that the mental health system and the quality of children's mental health in Greece might benefit from a collaboration with the Child Mind Institute. It was a very cold day in New York. It was COVID, so we were sitting very far apart from each other. The food was cold, my feet were cold. It was really a challenging lunch, and I tell the story because I am very assertive
for children's mental health. Most people who meet me feel that they have to lock their pocketbook away because I think that this is most probably the most important issue that our children are facing. And Andreas surprised me and said, you know, you have to lean in. This is an opportunity to change things in Greece and potentially the world. And I remember saying to him, I think you're the only human being on the planet who hasn't told me to step back. But that wonderful conversation forced us at the Child Mind Institute to think about how do you truly partner? How do you go to a country like Greece that has a mental health system, child mental health system? How do you find the right partners here who you can work together? How do you also figure out how to develop hubs so that it's not only Athens-based? And how do you really get an understanding of what is available, what is knowledge that's already been obtained, and what is knowledge that people really want to obtain? We were very fortunate that the Child Mind Institute was able to recruit Giovanni Salum, a child psychiatrist who's a medical doctor and also has a PhD, who we like to always say he has an Italian name. He's Syrian by birth. He grew up in Brazil. He lives in New York, and he works in Greece. You know, it's your average New Yorker. So, but he was very respectful of, first of all, reading every single article that has been either published by Greek authors or about the Greek child mental health system. And so once those 5,230 articles were read, he decided to, you know, put them in all in one place that anyone would have access to. He really did a very good job identifying, in my opinion, these remarkable partners, clinicians, we have master clinicians, academics, who have really formed the core of the Child and Adolescent Mental Health Initiative. And so that, and to make sure that I was as invested as he, several years ago when I came to Athens, he suggested we take a road trip. And so it was something out of, you know, Panos was the driver, but we went to Alexandroupoli, we went to Thessaloniki, we went to Ioannina, we went to Athens, I flew to Crete. I really felt like I was running for public office, but nevertheless, you get a real flavor of how diverse and how many assets and how many places have deficits, that they want those assets. And so working in this very collaborative spirit, I think, has changed this initiative in such a remarkable way that it's now a model for other countries. So that we have 5 training sites we have with Greek partners. It's not the Child Mind Institute, it is the Child and Adolescent Mental Health Initiative. We are a partner. We are able to offer trainings to teachers, to pediatricians, to judges. The training of judges has been so significant since so many judges see kids when they're in trouble with the law that we want to replicate that in the United States. That's, I think, the best example of when you do something well somewhere else, that, you know, it doesn't always, the attitude that it's always been made in the United States is something that doesn't make any sense to me. It's where it was made well, and that's when we should replicate it. But I can tell you that 2 years ago, I was coming here and I stopped in Israel, and I had met the ambassador from Jordan to the United States, and she said to me, I'd love to see what you did in Greece happen in Jordan. And the First Lady of Israel obviously knew the ambassador from Jordan. She said, I hear what you're doing in Greece, why aren't you doing it in Israel? And so the idea that what we were creating here became something of envy of other countries is really what you want to see. You want people to want their kids' mental health to be protected. You want to have the army who's taking care of them to really be as efficient as possible. And if there's not enough child psychiatrists, then you want more teachers, or you want more judges, or you want more social workers who have evidence-based training. So, I think everyone knows, and you'll hear about it at the end of the conference, that because of the success of the CAMI, the Child and Adolescent Mental Health Initiative, the Stavros Niarchos Foundation has established the Global Center for Child and Adolescent Mental Health at the Child Mind Institute. And now we have initiatives in Brazil, in Mozambique,
in South Africa. We have trainings in Mozambique that are going on in Brazil. We have communicators that we've identified in Burundi. And we also have a scientist who's a child psychiatrist in Pakistan who told me straight to my face, you know, someday I'm going to build a Child Mind Institute in Pakistan. I thought he has no idea how hard it was to build a Child Mind Institute in New York, but the idea that he is that ambitious and wants to replicate the initiatives that we're doing gives me hope, because today most people recognize that child and adolescent mental health disorders are the most common disorders of childhood. It is no longer infectious disease. We've made so many advances in antibiotics and vaccines that the number one thing that pediatricians are seeing is mental health disorders. And a child who goes untreated with a mental health disorder is a child who will not succeed academically, will have more risk of doing illicit drugs, more risk of getting pregnant, more risk of having an accident, and certainly more risk of having interactions with the juvenile justice system. So everyone who cares about kids' health should really be concerned about their mental health. And I frankly think that what's happening in Greece is a model for the world. And I can only say how proud we are that we're partners, but also for the remarkable contributions that the state has made in making sure that this will continue once the Child Mind Institute is no longer actively here, and that Stavros Niarchos Foundation, this catalyst, was able to, visionary catalyst, was able to get this spark going, and this team that has been created is truly an exemplary team. So thank you very much for your vision and for our friendship. Thank you, Harold. And again, as we said, it's all about collaboration, respectful collaborations, and again, it's been an amazing collaboration between the state, the CMI, and the SNF. To turn it to Mr. Themistokleous, ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί πραγματικά υπάρχει δεν έχει να κάνει με συνεργασία με μια κυβέρνηση, έχει να κάνει συνεργασία με έναν άνθρωπο ο οποίος καταλαβαίνει την ανάγκη η οποία υπάρχει και την ανάγκη του πλαισίου του οποίου χτίζεται μέσα από τη συνεργασία αυτή, που όπως είπε ο Dr. Koprivits, μετά από λίγα χρόνια, το αν θα πετύχει ή όχι εξαρτάται με το πόσο θα εδραιωθούν οι ρίζες αυτής της πρωτοβουλίας για να γίνει μέρος πλέον μιας συστηματικής υγείας. Και γι' αυτό η Ελλάδα χρωστάει πολλά σε εσάς, που έχετε κάνει τόσα πολλά και με τους συνεργάτες σας, και κυρία Τζαβάρα, και ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί πραγματικά χωρίς συνεργασία αυτή δεν μπορούσε να προχωρήσει. Δηλαδή μπορεί να δώσει λεφτά, μπορεί να δώσει χρόνο, αλλά πρέπει να υπάρξει από κάτω προς τα πάνω, με σεβασμό προς όλους, και να χτιστεί σε ένα πολύ σωστό υπόβαθρο το μέλλον αυτής της πρωτοβουλίας, και να μην μείνει απλά μία πρωτοβουλία, να ενταχθεί πλήρως στη δημόσια υγεία. Δίνω το λόγο σε εσάς και ευχαριστώ και πάλι. Καλημέρα. Ο μόνος τρόπος για να αρχίσεις είναι να πω εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης, του Υπουργείου Υγείας, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Ένα μεγάλο ευχαριστώ προς εσάς, κύριε Δρακόπουλε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ προς εσένα, Ανδρέα. Και μιλάω αυτή τη στιγμή ως ελληνική πολιτεία. Λέχθηκε ότι οι δωρεές είναι χρήμα, μια μεγάλη δωρεά εξαρτάται από το ποσό του χρήματος, αλλά εκεί που πραγματικά κρίνεται η αξία ή η υπεραξία, κυρίως το δεύτερο, υπεραξίας μιας δωρεάς, είναι το τι καταφέρνει να αλλάξει, τι καταφέρνει να διορθώσει στο πεδίο και πώς μπορεί να σου φωταγωγήσει, να αποτελέσει τον οδηγό για να σε πάει πιο μπροστά στην επόμενη μέρα, εκεί που θα έπρεπε να ήσουν, αν υπάρχουν deficit, όπως έχετε πει, ή εκεί που να δώσουμε υπηρεσίες στους πολίτες που αξίζουν να έχουν. Αυτό, και αρχίζω λίγο πιο γενικά από την ψυχική υγεία, οι δωρεές της πρωτοβουλίας και οι δωρεές του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος το έχουν κάνει. Χθες ήμουνα στο γραφείο
και βλέπαμε τους χρόνους αναμονής στην ακτινοθεραπεία. Η χρόνια αναμονή στην ακτινοθεραπεία σε αυτή την χώρα είμαστε στο μέσο ευρωπαϊκό όρος χάρη στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Υπήρξε μια πολύ μεγάλη δωρεάν, η οποία άλλαξε το πεδίο όλο στην αντιμετώπιση της ακτινοθεραπείας στους ογκολογικούς ασθενείς. Αλλάξατε το τοπίο σαν Ίδρυμα στο ΕΚΑΒ με τις αεροδιακομιδές. Ξανά ένα ευχαριστώ. Παραλαμβάνουμε το 3ο αεροπλάνο τις επόμενες μέρες. Αλλάζουμε το τοπίο, βάζω και τον εαυτό μου μέσα στα εκπαιδευτικά προγράμματα, στο τραύμα, εξαιρετική προσπάθεια από τους καθηγητές, ο κύριος Κουλουβάρης, ο κύριος Ρούσος στην εντατική θεραπεία, στις λοιμώξεις, και το οποίο, το ξαναλέω, είναι δωρεές οι οποίες δεν αφορούν μόνο υλικά, και θα έρθω και στα 3 μεγάλα νοσοκομεία, αν είναι ένα πολύ ωραίο νοσοκομείο, κατασκευασμένο από το Ρέτζο Πιάνο, με όλα αυτά που υπάρχουν, αλλά είναι η φιλοσοφία που φέρνουν στο σύστημα υγείας. Είναι η φιλοσοφία και υπενθυμίζουν μας το χρέος προς εμάς που είμαστε κυβέρνηση, ότι οφείλουμε να είμαστε καλύτεροι, και προς όλους ότι μπορούμε να δώσουμε στους πολίτες τις υπηρεσίες που αξίζουν. Στην ψυχική υγεία λέχθηκαν πάρα πολλά. Dr. Koblevits, είναι χαρά μας, είναι τιμή μας που είστε εδώ. Θα θέλαμε να σας έχουμε και μόνιμα εγκατεστημένους στην Ελλάδα και έχετε πάει και σε τόσα μέρη. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί επιμένετε στη Νέα Υόρκη. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Αλλά πάντως εμείς ευχαρίστως σας έχουμε εδώ. Υπάρχει μια έρευνα που το 40% των γονιών, και μάλιστα είναι πολύ πρόσφατη αυτή η έρευνα, αναφέρουν ότι τα παιδιά τους αντιμετώπισαν κάποιου προβλήματος ψυχικής διαταραχής. Και είναι αυτό που είπατε, ότι πλέον οι χώρες του δυτικού κόσμου δεν έχουν τις λοιμώξεις, δεν έχουν τις παραδοσιακές ασθένειες πλέον, αλλά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό είναι στην ψυχική ασθένεια στα παιδιά και στους εφήβους. Και είναι εκεί που και οι υπόλοιπες χώρες του κόσμου, αλλά και η δική μας χώρα υστερεί. Υστερεί γιατί για τους παραδοσιακούς λόγους, κονδύλια κτλ., αλλά και γιατί ακόμη και ο δυτικός κόσμος δεν έδωσε την προσοχή που χρειαζόταν στη ψυχική υγεία. Είναι ένα καινούριο πεδίο στην ιατρική και είναι ένα καινούριο πεδίο που αλλάζει αυτή τη στιγμή. Χαιρόμαστε που μας έχετε καταστήσει μια από τις πρωτοπόρες χώρες. Η ελληνική κυβέρνηση, εδώ είναι ο κύριος Βαρτζόπουλος, έχει αντιληφθεί την σημασία της ψυχικής υγείας. Υπάρχει ξεχωριστό χαρτοφυλάκιο. Ο κύριος Βαρτζόπουλος είναι πολύ πιο ειδικός από μένα, είναι και ο ίδιος ψυχίατρος και πολύ πιο ήρεμος από μένα τις περισσότερες φορές, η οποία προσπαθούμε να αλλάξουμε όλο το πεδίο και το τι δίνουμε στα παιδιά με την ψυχική υγεία. Και η πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία αλλάζει όλο το πεδίο. Έχουμε καλούς επιστήμονες, έχουμε καλούς γιατρούς, καλούς επαγγελματίες που ασχολούνται, αλλά χρειαζόμαστε αυτή την οργάνωση, χρειαζόμαστε αυτό που θα μας κάνει καλύτερους, θα κάνει τους γιατρούς μας, τους νοσηλευτές, τους κοινωνικούς λειτουργούς, τους ψυχολόγους, θα τους κάνει καλύτερους για να κάνουμε το μέλλον των παιδιών μας καλύτερο. Το να μεγαλώσουμε, είμαι και εγώ γονιός, υγιή παιδιά σε ένα υγιές περιβάλλον ή όσο το δυνατόν να βελτιώσουμε το περιβάλλον που είναι τώρα, διασφαλίζουμε όχι μόνο το μέλλον των παιδιών μας, της ελληνικής κοινωνίας. Θα κλείσω λίγο πιο προσωπικά, γιατί αναφερθήκατε σε μένα. Εγώ θα πω ότι αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερός που από αυτή τη θέση άρχισα, αυτή τη θέση χειρίζομαι και θα συνεχίσω να την χειρίζομαι όσο μου επιτρέπετε, και δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα η συνεργασία με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Για ποιο λόγο? Όχι γιατί λέμε καλά λόγια ο ένας με τον άλλον, γιατί πραγματικά νιώθεις ότι συμμετέχεις κάπου που ο κόπος φέρνει αποτέλεσμα και φέρνει αποτέλεσμα για τους πολίτες αυτής της χώρας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι η πρώτη για να πω καλή επιτυχία, είναι καλή αρχή. Είναι μια προσπάθεια, θα δώσω περισσότερες λεπτομέρειες ο κ. Βαρτζόπουλος και είναι οι ενέργειες από την ελληνική πολιτεία. Ευχαριστούμε. Καλή μας συνέχεια.
Harold, would you like to say some closing comments of this panel? Any reaction? Sure. I'd love to spend more time in Greece. You know? I think we have to be very careful to recognize that the crisis still is great. The model that has been created in Greece is wonderful, but when we start looking at certain numbers worldwide, we still see that suicide remains the second cause of death for young people across the world. That's unacceptable. Children are not supposed to die, and certainly at their own hand. And so it worries me that more kids are showing up in emergency rooms and in hospitals of suicide attempts or suicide ideas. And so that means that the work is still out there. And I think it means that we need to get better at identifying symptoms. We have to make parents, I think, more effective in the way they deal with their kids. We need teachers not to create mental health clinics in schools. Schools are supposed to be for learning, but teachers have to be aware of signs and symptoms. And I think the most important part is the pediatricians. Pediatricians are the first line of defense. So we still have a lot of work to do. I don't want to be too somber and too sour, but we still have a lot of work to do. I am always optimistic when you have ministers of health like you, and we have foundations like the Stavros Niarchos Foundation. But please, let's continue this. Let's take a moment and say how proud we are of where we've been the last few years, but also how much more work we have to do. So, thank you. Thank you, Harold. Ευχαριστούμε, κύριε Δημιστοκλέους. Και με αυτό κλείνουμε και συνεχίζουμε που θα ακούσετε από ειδικούς. Και πάλι και ευχαριστούμε και όλους που ήρθατε και καλή συνέχεια σε όλους μας. Ευχαριστώ.